Καλημέρα πρώτα απ' όλα. Βρισκόμαστε εδώ πέρα στο δωμάτιο της μεγάλης μου κόρης, της 17χρονης μεγάλης μου κόρης, εφόσον τα παιδιά είναι και στο Zoom σχετικά με τα μαθήματά τους από εδώ και από εκεί. Λοιπόν, αυτό που ήθελα σήμερα να συζητήσω, αν παρεμπιπτόντως εδώ πέρα ίσως δεν φαίνεται, αλλά και η κόρη μου είναι μέσα λίγο σε κάποιο κομμάτι της ροκ μουσικής, για παράδειγμα εδώ πέρα η δισκοθήκη της έχει μέσα συγκροτήματα σαν τους The Beatles, αν μη τι άλλο, αιωνία η μνήμη του John Lennon. Μιλάμε τώρα σήμερα για το βίντεο, γίνεται σε 9-12 του, αλλά μην ξεχνάμε 8-12 του είναι η ημερομηνία που χάσαμε τόσο τον John Lennon πριν και 40 χρόνια, όπως και το 2004 επίσης την ίδια ημερομηνία χάσαμε τον Darrell από τους Pantera, Damage Plan, δολοφονίες και δύο από τρελούς που έγιναν στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής και οι δύο την ίδια ακριβώς ημερομηνία. Έχουμε λοιπόν εδώ πέρα The Beatles, την κόρη μου, David Bowie, Queen, Red Hot Chili Peppers, Green Day, The Chemical Romance, Arctic Monkeys, γενικά πάνω κάτω 21 Pilots, αν και αυτό δεν είναι ακριβώς rock, ok. Imagine Dragons, ούτε αυτό είναι ακριβώς rock, αλλά λέμε τώρα, Nirvana, The Black Keys, γενικά Simple Plan, αυτά είναι τα συγκροτήματα που πάνω κάτω και Maroon 5, αλλά πια ξεφεύγουμε, okay, από όλα αυτά τα θέματα, Coldplay, αυτά τα συγκροτήματα πάνω κάτω που περισσότερο αρέσουν στην κόρη μου, Paramore κτλ. Κτλ. Τώρα, μπαίνοντας στο κομμάτι που σήμερα θα ήθελα να συζητήσω, είναι το θέμα που αναφέρθηκε πριν μερικές μέρες σε κάποιες ομάδες, το έθιξε ο φίλος και αδερφός αρίσταρχος, Καραλής, ο οποίος λέει το εξής, λέει από πού και στο πού, γιατί στην Ελλάδα το metal δεν έγινε τόσο πολύ εμπορικό όπως σε άλλες χώρες ευρωπαϊκές, λόγου χάρη. Εδώ πέρα λοιπόν θέλω να αναφερθώ πάνω σε κάποια θέματα. Αν μιλάμε για εμποροποίηση, το θέμα είναι τι εννοούμε. Εννοούμε ότι είναι αποδεκτό από τις μεγάλες μάζες. Η αλήθεια είναι ότι το metal γενικότερα είναι δύσκολο να γίνει αποδεκτό από πάρα πολύ από τις μεγάλες μάζες. Και αυτό δεν το λέω με τον τρόπο τον ελιτιστικό. Okay? Δεν έχουμε εδώ πέρα να μιλήσουμε μόνο για θέμα ελιτισμού. Εμείς είμαστε καλύτεροι από τους άλλους. Αλλά πραγματικά η metal μουσική σε όλες τις φάσεις είναι πιο σκληρή. Είναι πιο δύσκολη στα αυτιά του απλού κόσμου. Να μην τι άλλο, δεν είναι mainstream μουσική. Αυτό πρέπει, νομίζω ότι ο καθένας το καταλαβαίνει. Okay? Τώρα, το γιατί ένας άνθρωπος του αρέσει περισσότερο η extreme μουσική από κάποιες άλλες μουσικές, αυτό είναι θέμα προσωπικό γούστου του καθενός. Αλλά η πλειοψηφία των ανθρώπων πραγματικά το metal σε όλες τις φάσεις ακούγεται στην αρχή σαν θόρυβος. Okay? Και το καταλαβαίνω αυτό, το καταλαβαίνω αυτό. Βέβαια, αν κάποιος έχει αυτή που ακούει πραγματικά και του αρέσει και τον ακουμπάει στην ψυχή του μέσα η συγκεκριμένη μουσική, φυσικά πια αυτό δεν ακούγεται σαν θόρυβος. Θα μου πείτε τώρα, και μέσα στο metal υπάρχουν διάφορες διακλαδώσεις. Okay? Άλλο να τον ακούς Savatage και άλλο να τον ακούς, για παράδειγμα, Magnum. Εντάξει, Magnum δεν είναι ακριβώς metal, είναι περισσότερο aor. Okay? Και άλλο να ακούς οι Stratovarius και ούτω καθεξής power metal, η Euro power, και άλλο το να ακούς raw bestial war black metal. Okay, που εκεί πέρα πραγματικά κάποιος θα σου πει αυτό είναι θόρυβος, ή να ακούς grind. Okay, που αυτό όντως είναι ακριβώς η διάφορα core, death core και τα λοιπά, math core και ούτω καθεξής, που εκεί πέρα πια φεύγουμε στο θέμα του θορύβου ακόμα περισσότερο. Όμως, πραγματικά στην απλή μάζα αυτό ακούγεται σαν θόρυβος από τη μία πλευρά και από την άλλη το metal γενικότερα ασχολείται με θέματα στους στίχους που δεν είναι για τους πάντες, okay?
Δεν είναι εύπεπτα θέματα. Θα μου πείτε, υπάρχει και το θέμα της αγάπης, υπάρχει και το τρίπτυχο sex, drugs and rock and roll, ιδιαίτερα στο hard rock, αλλά και στο metal μερικές φορές. Αλλά το metal ακούει, μιλάει και περισσότερο για θέματα ψυχών, θανάτου, σατανάδων, θρησκειών, ιδεολογιών, πολιτικής, ιστορίας, θέματα τα οποία είναι για άτομα τα οποία είναι περισσότερο ή λιγότερο όχι τόσο mainstream μέσα στο γενικό θέμα και στο που ο κόσμος ασχολείται. Ο περισσότερος κόσμος του αρέσει να ακούει τραγούδια εύπεπτα και στους στίχους, περισσότερο με θέμα το θέμα της αγάπης και μέχρι εκεί. Επομένως, για αυτούς τους δύο βασικά λόγους, είτε έτσι είτε αλλιώς, το metal μένει μακριά από το mainstream. Επομένως, στις περισσότερες έτσι και αλλιώς χώρες, θα δούμε ότι οι σκηνές του metal δεν είναι όλοι ακούνε metal. Okay? Φυσικά και δεν είναι όλοι ακούνε metal. Υπάρχουν όμως κάποια κράτη, ιδιαίτερα στις σκανδιναβικές χώρες. Και όταν μιλάμε για Σκανδιναβία, βασικά μιλάμε πρώτα απ' όλα για Φιλανδία, σε αυτό το θέμα, μετέπειτα Σουηδία και μετέπειτα Νορβηγία, όπου σε αυτές βασικά τις χώρες, άλλοι θα πούν ότι υπάρχει και μεγάλη εκπαίδευση, μουσική εκπαίδευση ήδη από τα νεαρά χρόνια σε αυτές τις χώρες, η οποία στηρίζεται από το ίδιο το κράτος και αυτό βοηθάει, αλλά δεν είναι μόνο αυτό, Σε αυτές τις χώρες, ένα μεγάλο κομμάτι του πληθυσμού ίσως έχει κάνει το metal πιο mainstream, ιδιαίτερα στη Φιλανδία, όπου στη Φιλανδία πραγματικά υπάρχουν, νομίζω αν δεν κάνω λάθος, οι περισσότερες metal bands, αλλά όχι μόνο αυτό. Βλέπουμε και τη Φιλανδία, για παράδειγμα, θυμάμαι ότι όταν είχε γίνει η Eurovision, που είχαν στείλει τους Lordi και είχαν νικήσει στη Eurovision, την επόμενη χρονιά που έγινε στην Φιλανδία η Eurovision, δηλαδή μετά την Ελλάδα, θυμάμαι ότι είχαν ξεκινήσει οι ίδιοι οι Φιλανδοί τη Eurovision τους με το να φέρουν τους αποκαλύπτικα να ανοίξουν τη Eurovision. Δηλαδή διαφημίζονται για το metal οι Φιλανδοί, γενικά στο θέμα της μουσικής. Πράγμα που το βλέπουμε αυτό και στους Νορβηγούς. Πριν λίγο καιρό η πρεσβεία της Νορβηγίας είχε αναφέρει κάποια black metal albums νορβηγικά ως σημάδι του πολιτισμού της Νορβηγίας. Το βλέπουμε αυτό και στη Σουηδία αρκετές φορές. Αλλά πέρα από αυτά τα κράτη, okay, στα περισσότερα άλλα κράτη δεν βλέπουμε τόσο πολύ το mainstream να αγκαλιάζει το metal. Okay. Και αν θυμάστε, στις ΗΠΑ κατά τη δεκαετία του, θα έλεγα πως τέλη της δεκαετίας του 80, αρχές της δεκαετίας του 90, επίσης ένα μεγάλο κομμάτι της μάζας, ιδιαίτερα των νέων, είχαν πλησιάσει το metal. Μιλάμε για τα χρόνια όπου το thrash metal και το death metal θεωρούνταν ότι ήταν πολύ κοντά στην νεολαία εκείνα τα χρόνια, και το hair glam metal επίσης, πριν ανεβεί το grunge και φέρει όλη αυτή την πτώση, και το alternative. Όμως, τώρα, το θέμα όμως είναι ότι γιατί λοιπόν στην Ελλάδα, κάποιοι ρωτάνε, το metal δεν έχει εμποροποιηθεί. Εδώ θα πω το εξής. Η Ελλάδα, πρώτα απ' όλα θα πούμε ότι έτσι όπως το βλέπω εγώ, okay, η Ελλάδα έχει μία από τις πιο δυνατές και από τις πιο ποιοτικές metal σκηνές σε όλο τον κόσμο. Και ίσως όταν κάποιος ζει στην Ελλάδα, δεν το πολύ καταλαβαίνει. Όταν όμως απομακρύνεται από την Ελλάδα και ζει σε άλλες χώρες, και ακόμα και σε χώρες προηγμένες, okay, αρχίζει και συνειδητοποιεί ότι η Ελλάδα στο θέμα του metal βρίσκεται στο μεταλλικό χάρτη σε πάρα πολύ καλή θέση. Κάτι το οποίο μάλιστα, θα μου πείτε, η ελληνική metal σκηνή εξελίχθηκε και έκανε πολλά μεγάλα βήματα. Είχε ξεκινήσει βασικά τότε, κατά τη δεκαετία του 90, να παίρνει περισσότερο μία καλή μορφή, όπου είχαμε βασικά μεγάλα συγκροτήματα τα οποία ανοίξανε τους ορίζοντές τους εκτός της Ελλάδας. Rotting Christ, Septic Flesh, Nightfall, εκείνα τα χρόνια. Και όχι μόνο, αλλά αυτά ήταν τα τρία βασικά μεγάλα συγκροτήματα. Ακολουθούσαν η Varathron, η Necromantia, η Astarte. Μπορώ να αναφέρω εδώ πέρα η Elysian Fields.
Μπορώ να φέρω και εδώ πέρα διάφορα άλλα συγκροτήματα. Όμως σιγά σιγά, βασικά περισσότερο από το χώρο του extreme metal, του death, μελωδικού death και του black metal, αλλά σιγά σιγά ανοίξαν τόσο πολύ οι ορίζοντες. Εδώ πέρα αναφέρομαι επίσης και τους Flames, τους Thrashers, οι οποίοι ήταν επίσης ένα από τα πρώτα συγκροτήματα που είχαν ξεκινήσει να ανοίγουν τους ορίζοντες τους στην Ελλάδα. Όμως, από τότε μέχρι σήμερα, κοιτάξτε να δείτε πώς η metal ελληνική σκηνή έχει εξελιχθεί. Μιλάμε ότι βγάζει συγκροτήματα πολύ καλής ποιότητας σε όλο το φάσμα του metal. Στο thrash metal, τόσα πολλά συγκροτήματα έχουμε βγάλει την ελληνική σκηνή. Οι Suicidal Angels και όχι μόνο. Εντάξει, μπορώ να ξεκινήσω από ένα κατάλογο ατέλειωτο. Στο power metal και το heavy metal. Okay, κάποτε είχαμε τους Power Crew, αλλά σήμερα ή τους Northwind, αλλά σήμερα έχουμε τόσα πολλά ονόματα. Τους Firewind και όχι μόνο. Μετέπειτα έχουμε στο χώρο του Epic Metal, αμήν τι άλλο, Battle Roar, αλλά και όχι μόνο. Αναφέρω εδώ πέρα ενδεικτικά σε κάποια ονόματα. Φυσικά, στο black metal έχουμε τόσα πολλά καλά ελληνικά black metal συγκροτήματα, εκτός από τα κορυφαία. Okay? Εκτός από τα κορυφαία. Αν μην τι άλλο, εδώ πέρα και ξαναναφέρω τους Drama Noir. Όποιος δεν έχει ψάξει να πάει να τους ακούσει, και ιδιαίτερα και το φετινό τους album, Necromancy Low. Στο death metal, okay? Τι να πω, και τόσο στο μελωδικό όσο και στο πιο βαρύ death metal. Επίσης, στο grind, επίσης στο stoner, ελληνική metal σκηνή, ιδιαίτερα στο stoner σκηνή, ελληνική είναι επίσης πάρα πολύ σημαντική. Λοιπόν, Planet of Zeus, 1000 Modes κτλ. Night Stalker, μην τι άλλο. Αλλά... Λοιπόν, βλέπουμε αυτό να ανθίζει από όλες τις πλευρές. Από όλες τις πλευρές και αν κάποιος το ψάξει και το δει. Τώρα, αλλά δεν είναι μόνο ότι έχουμε πολύ καλά, πολλά και καλά ποιοτικά συγκροτήματα, ελληνικά, στη metal σκηνή. Είναι επιπλέον και το θέμα ότι υπάρχει ένας μεγάλος πυρήνας νεαρών, και όχι μόνο νεαρών, οπαδών της metal μουσικής στην Ελλάδα. Οι μεταλλάδες στην Ελλάδα είναι φαινόμενο. Φαινόμενο. Και δεν είναι απλά πια σήμερα η περιθωριακή που κάποιοι νομίζανε τη δεκαετία του 80. Είναι ένα μεγάλο κομμάτι ανθρώπων και 40-ριδων και 50-ριδων ακόμα, οι οποίοι είναι μέσα στο metal και ζουν το metal σε όλες τις μορφές. Είτε ακόμα αγοράζουν το φυσικό προϊόν, CDs, δίσκους, βινίλια, κάποιοι κασέτες, είτε ότι πηγαίνουν ακόμα σε συναυλίες, εντάξει όχι βέβαια κατά την χρονιά του κορονοϊού, αγοράζουν οτιδήποτε έχει σχέση με τα συγκροτήματα, μπλουζάκια κτλ. Πόσος κόσμος έχει τόσα πολλά μπλουζάκια metal μέσα στην καρδαρόμπα του και στην ντουλάπα του. Τα ραφτά, στα jeans και όχι μόνο, στα battle vests και όχι μόνο, Μπαίνετε μέσα σε ένα σχολείο, γυμνάσιο, λύκειο, εντάξει βλέπετε τα φρανία, πόσα μέτρα συγκροτήματα ζωγραφίζουν τα παιδιά, ήδη από τότε, ήδη από τη δεκαετία του 90 και πιο πριν, και συνεχίζει και μέχρι και σήμερα. Το metal ζει στην Ελλάδα. Η ελληνική metal σκηνή είναι πολύ δυνατή. Πόσα clubs υπάρχουν. Okay, πόσα pubs υπάρχουν στην Ελλάδα που έχουν τη metal μουσική ως το κύριο παράγοντα. Τώρα, τα περιοδικά. Εδώ επίσης τα περιοδικά τόσο στον έντυπο τύπο όσο και στον ηλεκτρονικό τύπο στην Ελλάδα. Είναι σε πάρα πολύ καλή ποιότητα. Εδώ πάντα αναφέρω θετικά για το ελληνικό Metal Hammer, το οποίο για τη δική μου γνώμη είναι από τα καλύτερα περιοδικά που έχουν βγει. Το Metal Hammer το ελληνικό είναι 1000 φορές καλύτερο από το αγγλικό.
χίλιες φορές πιο καλύτερο, όσο και αν κάποιοι το κατακρίνουν. Επίσης, το Rogue Heart, το ελληνικό, το οποίο βέβαια συνεχίζεται διαμέσου του διαδικτύου, το Meta Inviter, και ούτω καθεξής. Αν δεν μιλάμε τώρα μόνο για το διαδίκτυο, The Gallery, και ούτω καθεξής. Μπορώ να αναφερθώ εδώ πέρα επίσης σε πάρα πολλά ονόματα. Τώρα, επομένως, προτού αρχίσουμε να κλεγόμαστε, γιατί στην Ελλάδα πάντα μας αρέσει να κλεγόμαστε, ότι εμείς είμαστε στη χειρότερη φάση, οι άλλοι είναι καλύτεροι από εμάς, ας βλέπουμε και τα καλά πράγματα που υπάρχουν. Και όλα αυτά σε μια χώρα που είναι αρκετά παραδοσιακή, σαν χώρα, ορθόδοξη ελληνική, χριστιανική. Είτε μας αρέσει είτε δεν μας αρέσει, αυτή είναι η αλήθεια. Οκ, και εγώ το σέβομαι. Οκ. Σε μια χώρα όπου το mainstream δεν είναι, ακόμα και σήμερα, δεν είναι τόσο η ξένη μουσική, η αγγλόφωνη μουσική, αλλά είναι η ελληνική μουσική. Σε όλες τις φάσεις, τα ρεμπέτικα, τα ζεμπέκικα, τα λαϊκά, σκυλάδικα, ό,τι θέλετε πείτε, ό,τι θέλετε πείτε μέσα. Και αυτό το σέβομαι. Οκ. Η ελληνική μουσική είναι πάρα πολύ σημαντική. Και κάποιοι θα σου πούνε, επίσης στην Ελλάδα υπάρχει και το θέμα ότι η αγγλόφωνη μουσική, πρώτα απ' όλα στις μεγάλες μάζες, δεν πουλάει, γιατί και οι Έλληνες δεν μιλάνε τόσο καλά αγγλικά. Αν και σήμερα νομίζω ότι περισσότερο οι νέοι μιλάνε καλύτερα αγγλικά από παλιότερα, έτσι και αλλιώς. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό το θέμα, δεν είναι μόνο αυτό το θέμα. Όσον αφορά το θέμα επίσης ότι και στη νεολαία, περισσότερο, όπως και παντού, περισσότερο πουλάνε άλλες ξενόφωνες μουσικές, αν μιλάμε για ξενόφωνη αγγλόφωνη μουσική βασικά, παράδειγμα δε σου χάρη η pop, δεν είναι τυχαίο ότι η pop βγαίνει από τη λέξη popular, αν μην τι άλλο, η rap, hip hop, σήμερα μιλάμε και trap και διάφορα άλλα είδη. Okay. Κάτι το οποίο επίσης είναι κατανοητό. Κατανοητό. Τώρα, μπαίνοντας λοιπόν στο θέμα, να κάνω λίγο κάποια σύγκριση. Εγώ, για παράδειγμα, και έτσι μιλάω ότι για μια χώρα που είναι τόσο παραδοσιακή χριστιανική από μια πλευρά, όσο και ανατολίτικη, okay, με πολύ ανατολικό στοιχείο η Ελλάδα, πάλι καλά που έχει μια τόσο ισχυρή metal σκηνή μέσα της. Και τώρα κοιτάξτε να κάνω κάποια θέματα σύγκρισης. Εγώ ζω περίπου 20 χρόνια στο Ισραήλ. Okay? Αν μη τι άλλο, η ζωή μου είναι περίπου 20 χρόνια στην Ελλάδα, 20 χρόνια στο Ισραήλ. Λοιπόν, 20 χρόνια που είμαι στο Ισραήλ. Το Ισραήλ θεωρείται ένα προηγμένο κράτος. Δυτικό κράτος. Από τη μία πλευρά. Πιο μικρό σε πληθυσμό σε σχέση με την Ελλάδα. Okay, ίσως ο μισός πληθυσμός από τους Έλληνες. Τώρα, παρόλα αυτά θα νόμιζε κάποιος ότι στο Ισραήλ η metal σκηνή θα είναι επίσης σημαντική. Και εγώ θα σας πω, ναι μεν υπάρχουν και τότε τον τελευταίο καιρό αρχίζουν και εμφανίζονται διάφορα Ισραηλινά συγκροτήματα περισσότερα από παλιότερα. Η αλήθεια είναι ότι στη δεκαετία του 90, η Ισραηλινή σκηνή και η ελληνική σκηνή μοιάζαν αρκετά η μία με την άλλη. Υπήρχαν λίγα ονόματα που ήταν γνωστά προς τα έξω. Στο Ισραήλ, για παράδειγμα, είχαμε επίσης κάποια μεγάλα ονόματα τα οποία είχαν κάνει καριέρα έξω από το Ισραήλ, πάλι στον χώρο του extreme death και black metal. Βασικά τότε, να μιλάμε για τους Orphaned Land, για τους Salem, για τους Melech Esh, για εκείνη την εποχή. Επίσης τους Αραλού, αλλά αυτοί είναι ακόμα λιγότερο γνωστοί εκείνα τα χρόνια. Μετέπειτα όμως, σήμερα στο Ισραήλ επίσης έχουμε πάρα πολλές μπάντες, και στο Black, και στο Death, και στο Thrash, και στο Power, και στο Progressive. Υπάρχουν πολλά συγκροτήματα από το Ισραήλ, και στο Doom, και στο Stoner, και από το Ισραήλ. Όμως, παρόλα αυτά, το κοινό, το metal κοινό στο Ισραήλ συνεχίζει να είναι πολύ λιγότερο από αυτό της Ελλάδας. Η metal μουσική δεν έχει γίνει mainstream στην δυτική ανεπτυγμένη κοινωνία του Ισραήλ. Γιατί και στο Ισραήλ επίσης, όσο και αν είναι δυτική, έχουν και αυτή τα ανατολικά τους στοιχεία. Η μουσική που πουλάει περισσότερο στις μάζες, στις εβραϊκές μάζες, αλλά και στις αραβικές μάζες,
είναι περισσότερο ένα είδος ανατολίτικης μουσικής. Για όποιον δεν γνωρίζει, για τους περισσότερους Εβραίους Ισραηλινούς, η μουσική που τους αρέσει περισσότερο είναι η ελληνική λαϊκή μουσική και όλα τα είδη της ελληνικής μουσικής, όπως και διάφορα είδη ανατολίτικης μουσικής που την αποκαλούν Μιζραχή, okay, που πλησιάζει είτε την τουρκική είτε την αραβική μουσική. Και πάλι, στους απλούς νέους, πάλι, οι γνωστές μόδες της αγγλόφωνης μουσικής. Rap, trap, hip-hop, pop. Αυτό πάνω κάτω. Okay. Όχι, όπως και στην Ελλάδα. Ούτε κάτι περισσότερο, ούτε κάτι λιγότερο. Αλλά το νούμερο των μεταλλάδων πολύ πιο περιορισμένο. Στην Ελλάδα έχουμε ακόμα μαγαζιά που πουλάνε CD και δίσκους metal. Με όλη την κρίση την οικονομική και με όλο το θέμα του διαδικτύου που σήμερα οι περισσότεροι κατεβάζουν το διαδικτύο. Ελεύθερα. Στο Ισραήλ, το τελευταίο μαγαζί που υπήρχε καθαρά metal μουσικής, που πουλούσε metal CD και δίσκους, έκλεισε πριν και 5 χρόνια. Και ήταν ένα και μόνο, είχε μείνει στο Τελ Αβίβ. Σήμερα υπάρχουν σε κάποια ακόμα καταστήματα του Τελ Αβίβ που πουλάνε δίσκους, υπάρχουν κάποια sanctions του metal. Και αυτό. Τίποτα άλλο περισσότερο. Τίποτα περισσότερο από αυτό. Επομένως είναι πολύ δύσκολο να κάποιος να βρει δίσκους μόνο διαμέσου παραγγελίας του διαδικτύου στο Ισραήλ. Metal clubs, pubs, ελάχιστα των ελαχίστων. Στην Ιερουσαλήμ έχουμε μόνο ένα, και αυτό μάλιστα για να επιβιώσει κάνει μόνο μια φορά το μήνα και okay, βραδιά metal. Τις άλλες βραδιές κάνει jazz, κάνει country, κάνει κάτι άλλο παρεμφερή, γιατί δεν μπορεί να επιβιώσει μόνο με το metal. Okay. Λοιπόν, στο Τελ Αβίβ 2 ή 3 τέτοια pubs, τίποτα περισσότερο. Επομένως μιλάμε για πάρα πολύ περιορισμένη σκηνή και βλέπω τα άτομα, τα περισσότερα άτομα που ακούνε metal στο Ισραήλ είναι πολύ λιγότερα στο νούμερο του πληθυσμού της νεολαίας ακόμα σε σχέση με την Ελλάδα. Και μάλιστα ένα κομμάτι από αυτούς στο Ισραήλ, των μεταλλάδων, δηλαδή θα μπορούσα να πω ακόμα και το 40% των μεταλλάδων είναι από τις χώρες του Ανατολικού Μπλοκ, Ρωσία, Ουκρανία κτλ, που από εκεί έχουν ίσως περισσότερο επαφή με το μέταλ σε σχέση με τους Ισραηλινούς που προέρχονται από άλλες χώρες. Έτσι λοιπόν τα λέω όλα αυτά για να καταλαβαίνουμε ότι η κατάσταση στην Ελλάδα όσον αφορά τη metal σκηνή είναι αρκετά καλή και μάλιστα μπορώ να σας πω πάρα πολύ καλή σε σχέση με άλλες χώρες. Και κάποιος φίλος είχε αναφέρει ότι το ίδιο και η ίδια κατάσταση με την Ελλάδα είναι και στην Ισπανία, είναι και στην Ιταλία, σε όλες αυτές τις χώρες της Μεσογείου. Okay? Εγώ πάνω κάτω, ο κόσμος, η πλειοψηφία του κόσμου ψάχνει να βρει πιο εύκολες μουσικές, πιο χαρούμενες μουσικές, αν μην τι άλλο. Δεν ζούμε στις σκανδιναβικές χώρες όπου επίσης και ο καιρός, αν μην τι άλλο και ο καιρός και το όλο θέμα του χειμώνα και του βραδιού που είναι πολύ πιο ισχυρό και του χιονιού και του παγετού που είναι πολύ πιο ισχυρό στις σκανδιναβικές χώρες και αυτό παίζει το ρόλο του σε σχέση με το θέμα αν είναι κάποιος όλο και περισσότερο στεναχωρημένος, όλο και περισσότερο μελαγχολικός που ως ένα σημείο αυτό μπορεί να βρει περισσότερο να πλησιάσει το metal σε σχέση, μιλάμε τώρα για χώρες ηλιόλουστες. Okay. Αυτά έτσι με λίγα λόγια και πρέπει να είμαστε πολύ υπερήφανοι για την ελληνική metal σκηνή, να την υποστηρίζουμε σε όλες τις φάσεις και πραγματικά σήμερα είμαστε, για παράδειγμα εγώ βλέπω στο Ισραήλ πως πάρα πολλοί Ισραηλοί τρελαίνονται για την ελληνική metal σκηνή. Μιλάω για τους Ισραηλινούς metalheads, okay. Τρελαίνονται για την ελληνική metal σκηνή, όχι μόνο για παράδειγμα στο Ισραήλ, Rotten Christ, Septic Flesh, 1000 Modes, okay, θεωρούνται κορυφαία των κορυφαίων συγκροτήματα. Okay, τρελαίνονται εδώ πέρα στο Ισραήλ για την metal σκηνή και την stoner ελληνική σκηνή. Και όχι άδικα. Και καθόλου όχι άδικα. Ας είμαστε λοιπόν υπερήφανοι να την υποστηρίξουμε αυτή τη σκηνή και να τη συνεχίσουμε και στις επόμενες γενιές.
από το Ισραήλ, την Ιερουσαλήμ, Stay Metal και Stay Heavy.